Αυτό το βίντεο που θα ακούσεις τώρα δεν πρόκειται να σου το πει κανείς, γιατί όλοι εξυπηρετούν συμφέροντα κάποιου άλλου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα podcast. Με λένε Δημήτρη Καρουσταΐδη και στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τις θρησκείες. Πιο συγκεκριμένα, για ποιο λόγο ο κόσμος, όπως π.χ. πολιτικοί και επιστήμονες, πιστεύουν στον Θεό, ενώ ξέρουν και οι ίδιοι ότι όλες οι θρησκείες είναι μία μυθολογία. Για ποιον λόγο λοιπόν εγώ ως επιστήμονας, αστροφυσικός, φυσικός, βιολόγος κλπ. Πιστεύω στον Θεό? Κάτι που αντιφάσκει, εννοείται. Όλοι οι επιστήμονες γνωρίζουν πολύ καλά την θεωρία του Δαρβίνου, της εξελικτικής πορείας που έχουν τα πράγματα από το μηδέν και όχι από τον Αδάμ την Εύα. Άμα ρωτήσεις τον χριστιανισμό, υπάρχει Άγιος Βασίλης, θα σου πει, ξέρεις κάτι, όχι, δεν υπάρχει Άγιος Βασίλης, δεν σου φέρνει ο Άγιος Βασίλης τα δώρα, αλλά είναι συμβολικό. Συμβολίζει ότι πρέπει να δίνουμε δώρα, να μην τα κρατάμε όλα για εμάς, να προσφέρουμε, για να κάνουμε τον συνάνθρωπό μας χαρούμενο, όπως κάνει ο γονέας στο μικρό του το παιδάκι, ας πούμε. Να μάθει να δίνει κιόλας, όχι μόνο να παίρνει. Είναι συμβολικό λοιπόν ο Άγιος Βασίλης. Ο Αδάμ και η Εύα, το δέρμα του ανθρώπου είναι από χώμα? Όχι, δεν είναι από χώμα, θα σου πει. Είναι συμβολικό. Συμβολικό ο πύργος της Βαβέλ, συμβολικό το ένα, συμβολικό το άλλο. Μήπως όλα είναι συμβολικά? Και η απάντηση είναι ναι. Γιατί στην γη υπάρχουν πάρα πολλές θρησκείες, εκατοντάδες, ίσως και χιλιάδες θρησκείες, όπου λένε ακριβώς τα ίδια πράγματα, εκμεταλλεύοντας τον αθώο κοινό πολίτη, τον εύπιστο πολίτη, τον κανονικό εσένα κοινό άνθρωπο που τα χάβει όλα, και εκμεταλλεύονται την αγαθοσύνη σου για να οικονομάν οι εκκλησίες και οι αντίστοιχες εκκλησίες. Χάβεις λοιπόν ότι όλα είναι, κυριολεκτούν δηλαδή σε όλα αυτά και δεν είναι μυθολογία. Σέβομαι και δέχομαι το ότι να θεωρείς όλα αυτά μυθολογία, ότι δεν υπήρξαν ποτέ, αλλά είναι πάρα πολύ καλά ηθικά διδάγματα μέχρι εκεί. Εγώ μπορεί να πιστεύω στο Δωδεκάθεο, στον Όλυμπο, στην Αφροδίτη, στη Δήμητρα, στην Ήρα. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα σαν να πιστεύω στον Ιησού Χριστό. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Γιατί αν χτιζόταν εκκλησίες για το Δωδεκάθεο, θα πιστεύαν όλοι στο Δωδεκάθεο. Σου λέει δεν γίνεται τώρα χτίσανε εδώ ολόκληρες εκκλησίες και να μην υπάρχει το Δωδεκάθεο. Έτσι λοιπόν εκμεταλλεύονται τους ανθρώπους. Αλλά ξαναγυρνάω πίσω. Εμένα δεν με καίει πιο πολύ αυτό σε αυτό το βίντεο. Με καίει πιο πολύ να σου πω για ποιο λόγο ο επιστήμονας και ο πολιτικός πιστεύει στον Ιησού Χριστό, ενώ γνωρίζει πάρα πολύ καλά ο ίδιος ότι είναι μυθολογία. Για ποιο λόγο? Γιατί έχει όφελος, γιατί έχει κέρδος. Αυτό το βίντεο που θα ακούσεις τώρα δεν πρόκειται να σου το πει κανείς, γιατί όλοι εξυπηρετούν συμφέροντα. Εγώ δεν εξυπηρετώ συμφέροντα κανενός, ακόμα τουλάχιστον, γιατί άμα μου πεις θα πιστέψεις στον Ιησού Χριστό σήμερα και θα παίρνεις 1.000 ευρώ το μήνα, σαν πούστης θα πιστέψω στον Ιησού Χριστό. Δεν έχουμε φτάσει ακόμη σε αυτό το σημείο. Βγάζω στη φόρα, παιδιά, αυτό το βίντεο για να σας πω την αλήθεια. Αν εγώ είμαι πολιτικός και πω ότι πιστεύω στον Ιησού Χριστό, παίρνω ψήφους. Γιατί όλοι πιστεύουν στον Ιησού Χριστό στην Ελλάδα. Αν πω εγώ ότι δεν πιστεύω στον Ιησού Χριστό, ξαφνικά χάνω ψήφους. Γιατί το 99% του πληθυσμού στην Ελλάδα, εντάξει, μπορεί να είναι λίγο υπερβολικό το 99%, το 70% θα πω εγώ, πιστεύει στον Ιησού Χριστό και μάλιστα ίσως και φανατικά. Πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Αν εγώ πω πατρίς, θρησκεία, οικογένεια, θρησκεία, ναι, Ιησούς Χριστός, ναι, πιστεύουμε, ναι, κάνουμε, ναι, φανατικά, ναι, άγια, ναι, τάματα, ναι, ξαφνικά προσελκύει ο κόσμο. Προσελκύω. Έχει λοιπόν συμφέρον ο πολιτικός να πει ότι πιστεύει στον Ιησού Χριστό. Ο επιστήμονας που γράφει βιβλία, δεν θέλω τώρα να αναφέρω ονομαστικά, επιστήμονας τώρα με φυσικός, βιολόγος, αστροφυσικός, κουλουπού, επιστήμονας με αρχίδια δηλαδή τώρα, έτσι, και γράψω ένα βιβλίο και πω δεν πιστεύω στον Θεό, δεν πιστεύω στον Ιησού Χριστό, είμαι άθεος, ξαφνικά δημιουργώ αντιπάλους. Δεν θα έρθουν να αγοράσουν το βιβλίο μου, γιατί προκατελημένα με αντιπαθούν. Αυτούς τους ανθρώπους έχει φτιάξει η κοινωνία μας, η Ελλάδα μας, έναν κόσμο ο οποίος δεν του δίνεται η δυνατότητα να σκέφτεται από μόνος του, να παίρνει αφιλτράριστο οποιαδήποτε πληροφορία μας έρχεται, και νομίζουν όλοι οι Έλληνες, ας πούμε, ότι επειδή πριν 2.500 χρόνια ο Αριστοτέλης,
ο Πλάτωνας και όλοι οι φιλόσοφοι είναι πρόγονος ο Αριστοτέλης, ότι και αυτοί είναι Αριστοτέλης μετά από 2.500 χρόνια, έχουμε το ίδιο αίμα, το ίδιο DNA. Και η απάντηση, παιδιά μου, εννοείται είναι αρχίδια. Με το που γεννιέται ένας άνθρωπος, γεννιούνται όλα από το 0. Άνθρωπος ίσον 0. 0 εμπειρίες, 0 όλα. Είναι 0 γνώσεις. Τα πάντα όλα είναι 0. Ξεκινάει από την αρχή. Οι άνθρωποι που φτιάχνουν τη χλωρίνη γράφουν από πίσω μην το πιείτε. Είμαστε, παιδιά, στο 2026 και πίσω η χλωρίνη γράφει μην το πιείτε. Εάν η χλωρίνη πίσω έγραφε πιείτε το, όλοι θα έπιναν χλωρίνη, παιδιά. Χλωρίνη είναι δηλητήριο, έτσι. Γνωρίζουν όλοι τις χημικές, τα χημικά που έχει μέσα η χλωρίνη. Αν έγραφε όμως πιείτε το, δεν μπορείς να φανταστείς πόσοι θα έπιναν χλωρίνη. Αυτό τι μας διδάσκει, παιδάκια μου όμορφα? Μας διδάσκει ότι ο άνθρωπος την πληροφορία τη δέχεται αμάσιτη χωρίς να την φιλτράρει. Οποιοσδήποτε Έλληνας το παίζει χριστιανός Ορθόδοξος, είμαι βέβαιος ότι δεν έχει διαβάσει ούτε την Παλαιά ούτε την Καινή Διαθήκη. Εάν τα διάβαζε και καταλάβαινε τι γράφουνε, σίγουρα δεν θα πίστευε. Να κάνουμε προσευχή για να μας στείλει η Μαρία μήνυμα. Βέβαια, Παναγία μου, σε παρακαλώ. Ενώ ταυτόχρονα την ίδια στιγμή τυφώνες πλημμύρες στην Ασία, κατολιστήσεις, πεθαίνουν μωρά παιδιά, πλημμύρες στη Βραζιλία, η σύγκρουση στην Μέση Ανατολή, βιασμοί, πεθαίνουν μωρά παιδιά αυτή τη στιγμή που μιλάμε, σίγουρα σκοτώνουν, βιάζουν, πεθαίνει κόσμος αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Καίγεται κόσμος. Βλέπεις εδώ, αν έχουμε το Θεό μας τι γίνεται στην Ελλάδα, πέφτουν ελικόπτερα. Εκεί λοιπόν, γιατί δεν επεμβαίνει ο Πανάγαθος Ιησούς Χριστός, παιδιά μου? Γιατί δεν επεμβαίνει εκεί πέρα και επεμβαίνει να ανάψει το Μεγάλο Σάββατο το καντελάκι στην Ιερουσαλήμ για να πάρουμε με τη λαμπάδα εμείς το Πάσχα και για να μας στείλει μήνυμα η Μαρία το βράδυ στις 12 η ώρα? Λοιπόν, θέλεις να μάθεις κάτι, φίλε Έλληνα? Ο Θεός δεν επεμβαίνει. Ο Θεός, αν σε έπλασε, δεν έχει λόγο να επέμβει, γιατί είσαι δικό του δημιούργημα. Αν επεμβαίνει, σημαίνει ότι αυτό που δημιούργησε δεν είναι τέλειο. Είναι τέλειο αυτό που δημιούργησε και γι' αυτό δεν επεμβαίνει. Δημήτρη, τι λες? Θα σε τιμωρήσει ο Θεός για αυτά που λες? Είναι αμαρτία αυτά που λες. Λοιπόν, άμα με τιμωρήσει ο Θεός για αυτά που λέω, σημαίνει ότι είναι σαδιστής. Έχουμε λοιπόν έναν σαδιστή Θεό. Από τη στιγμή που είναι Πανάγαθος, γιατί ναι, υπάρξει τιμωρία? Δεν σε τιμωρεί ο Θεός, Δημήτρη, σε τιμωρεί ο διάβολος, ο κακός. Άραγε ο Θεός δεν είναι παντοδύναμος. Άμα κάνει κουμάντο ο διάολος και όχι ο Ιησούς Χριστός, σημαίνει ότι ο Θεός δεν είναι παντοδύναμος, είναι και αδύναμος μάλιστα. Μην μου το λες ότι είναι παντοδύναμος και μετά μου λες ο διάβολος έκανε το άλλο και σε έκανε το παράλληλο. Τώρα θα γυρίσουμε πάλι στους πολιτικούς και τους επιστήμονες που είναι το podcast μας, ο τίτλος μας. Αν εγώ θέλω την ψήφο σου και πω εγώ ότι είμαι χριστιανός Ορθόδοξος, θα με ψηφίσει και ο άθεος και ο χριστιανός Ορθόδοξος. Δεν έχει κανένα θέμα ο άθεος να σε ψηφίσει σαν θρησκευόμενος. Ενώ αν πω ότι είμαι άθεος, δεν θα με ψηφίσουν οι χριστιανοί. Μείον 80% των ψήφων μου πάει κατευθείαν, έτσι. Προκατελημένοι είναι οι θρησκευόμενοι που λες. Δεν έχουν κλειστό μυαλό, δεν ακούν τι τους λες. Βάζουν το ασπίδες. Τι, δεν πιστεύεις? Γαμίσου, σε λέει. Λοιπόν, και η Εκκλησία από τη στιγμή που έχει αντιληφθεί ότι υπάρχουν τόσο μαλακοί άνθρωποι, τόσο ευαίσθητοι άνθρωποι, μπορούν να σου πλασάρουν οποιοδήποτε παραμύθι θέλουν, τι να δακρύσουν οι εικόνες, να βγάζει εικόνα αίματα, τα λείψανα του τέτοιου, ο άλλος μιλάει με σαύρες, ο άλλος δεν μπορείς να φανταστείς. Δηλαδή ο Άγιος Παΐσιος λένε μίλησε με τη σαύρα. Είπε ο Άγιος Παΐσιος, λέει, μίλησε με τη σαύρα και η σαύρα του είπε ναι με φωνή ότι ναι, υπάρχει Θεός. Αν εγώ έλεγα ότι μιλάω με σαύρα, θα έπαιρνα αγωγή κατά πάσα πιθανότητα για σχιζοφρένεια. Αλλά άμα το πεις μέσα στο μοναστήρι, όχι, δεν σε πάνε για σχιζοφρένεια, δεν χρειάζεται ιατρική αγωγή σε αυτό το πράγμα, αλλά σε κάνουν και άγιο κιόλας. Λέει μίλησε με τη σαύρα, επειδή ήταν στο Άγιο Όρος. Ενώ άμα μιλήσουμε εμείς με τη σαύρα θα παίρνουμε φάρμακα μέχρι να πεθάνουμε. Η αλήθεια, παιδιά, να ξέρετε, είναι μία. Δεν υπάρχουν δύο αλήθειες. Η αλήθεια είναι μία. Δεν μπορεί να προοδεύσει, παιδιά, ο κόσμος με την λογική της Ελλάδος. Δεν γίνεται να προοδεύσουμε. Δηλαδή, χάρη σε εσάς, γράφει από πίσω στην χλωρίνη μην το πιείτε. Γιατί είστε τόσο ευερέθητοι στα αρχίδια. Ναι, αλλά ο Ιησούς Χριστός αναστήθηκε. Σώπα μωρέ που αναστήθηκε ο Ιησούς Χριστός. Αναστήθηκε και ο Όσιρις και ο Διόνυσος και η Περσεφόνη αναστήθηκε. Αυτή είναι μυθολογία. Σώπα μωρέ μαλάκα που είναι μυθολογία και δεν είναι μυθολογία ο Ιησούς Χριστός. Το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων λέει ότι ο κόσμος δημιουργήθηκε πριν 8.000 χρόνια. Και η επιστήμη λέει ότι ο κόσμος δημιουργήθηκε πριν 14 δισεκατομμύρια χρόνια. Πολύ κοντά πέφτει το Πατριαρχείο Ιερουσαλήμων. Λοιπόν,
Ας μου επιτραπεί η έκφραση, για όνομα του Θεού, δεν γίνεται το 2026 να συζητάμε για το αν υπάρχει στα αλήθεια ο Ιησούς Χριστός, ο Βούδας, ο Μωάμεθ και ο Μορντεκάιζερ. Παιδιά, η αλήθεια είναι μία. Δεν γίνεται να πάμε μπροστά με αυτές τις παιδικές αντιλήψεις. Απλώς το συγκεκριμένο βίντεο εν κατακλείδη είναι το εξής, ότι οι πολιτικοί και οι επιστήμονες λένε ότι πιστεύουν στο Θεό, γιατί αν κάνουν το αντίθετο θα χάσουν πολλές χιλιάδες ευρώ, πολλές χιλιάδες ψήφους, πολλές χιλιάδες κόσμο. Θα τους μισήσει ο κόσμος που τόσα χρόνια προσπάθησε να τους κάνει να τον λατρέψουν. Ακριβώς το ίδιο κάνει και η Εκκλησία. Γιατί εσύ χάβεις ό,τι σου δίνουν αμάσιτο και σε εκμεταλλεύονται. Και με το δίκιο τους. Και ναι, σαφέστατα αυτό το βίντεο ήταν για να σε ταρακουνήσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ που άκουσες και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Καλή συνέχεια.